Σελάμ αλέικουμ. Γεια σας. Αλέικουμ σελάμ. Εγώ Άραβος, αλλά δεν ξέρω ελληνικά, αραβικά δεν ξέρω. Εντάξει, δεν πειράζει. 7 market. Μάλιστα. Very good market, πολύ ωραίο market. Βλέπω αυτό από εσάς, εγώ. Ναι, δικό μας είναι. Μέσα έχω 100 πηγές, αλλά μου άρεσε το market, ήρθα να ψωνίζω. Θέλω να αγοράσω το market. Όλο. Ναι. Πού είναι αφεντικός? Λείπει αυτή τη στιγμή. Ναι. Μπορώ να το αγοράσω τώρα. Μπορείς να το τα αγοράσετε. πουλήσω, να τα πουλάς σε μένα. Εντάξει. Εντάξει. Good, very good. Αυτό δεν δουλεύει. Δεν τελείωσε. Τι? Αφού στο μάρκετ που αγοράζεις έχεις τέτοιο ανταλλακτικό, μπορείς να πάρεις. Ναι, τώρα Αϊσέ Ιακούπ. Η Αϊσέ Ιακούπ πάνω. Πάνω. Μπορώ πάνω να πάω εγώ. Φυσικά, αφού είναι δικό σας το μάρκετ πλέον, ναι. Α, το πήρα, ναι. Δεν χρειάζεται καν να με ρωτήσεις. Οκ.